Το ρακόμελο έχει ιστορία στην Κρήτη και το ρακοκάζανο είναι η καρδιά της παράδοσης. Ελάτε μαζί μου σε ένα πανέμορφο παραδοσιακό χώρο, στο οικογενειακό ρακοκάζανο Ζαριανάκης. Θα ζήσουμε μια αυθεντική εμπειρία παραδοσιακού ρακοκάζανου. Η ατμόσφαιρα του παλιού, ξύλο, πέτρα και παραδοσιακά αντικείμενα κάνουν το χώρο να μοιάζει με σκηνικό από παραμύθι. Και εκεί στην καρδιά του χώρου η παλιά χαρουπιά να έχει τρυπήσει με μανία την οροφή, σημάδι πως ό,τι είναι αληθινό ριζώνει, θεριεύει και δεν σταματά ποτέ. Χωρίς αυγιά είναι. Χωρίς αυγιά, Πόσο περίπου βγάζει η καζανιά? Εξαρτάται στα σταφύλια, από 50 έως 60, από 70. Αυτή είναι η πρωτορακή. Αυτή είναι για αντριβή. Πάμε να φτιάξουμε το νούμερο 1 σφινάκι της Κρήτης. Παίρνουμε 2 κρασοπότηρα ρακί. Η αναλογία που σας δίνω είναι ενδεικτική. Ένα ξυλάκι κανέλας, 6 γαρίφαλα και 2 φλούδες πορτοκαλιού. Παίρνει μία βράση και το αποσύρω. Αφού κρυώσει το βάζω για 3 ώρες σε ένα βάζο. Μετά τις 3 ώρες σουρώνω. Αν το θέλω για κάποια άλλη μέρα το αφήνω στην άκρη. Αν το θέλω όμως άμεσα, τότε στα 90 ml αρχικού υγρού προσθέτω 2 κουταλάκια τουρκικού μέλι και 80 ml ρακί. Το ζεσταίνω λίγο πριν το βρασμό. Μπορώ να προσθέσω ή να αφαιρέσω μέλι. Έτσι φτιάχνετε το ρακόμελο. Με ρακί, μέλι, μνήμες και τη φλόγα της Κρήτης.